Για τρεις, μέσα η μπάλα. Μέσα η μπάλα από το Τσούντο. Ντούρβας. Πολύ ωραίο η πάσα του Τσιούντου στον Ορνηθόπουλο, ο οποίος εκεί σηκώθηκε στον αέρα και Για περίπου πεντάδα. Ο Ιπποκράτης κατέβηκε στον αγωνιστικό χώρο. Ο Τσιούντος τώρα, ο οποίος έχει δείξει πάρα πολύ ωραία. Έχει δείξει στα παιχνίδια που έχουμε δει ότι με τις ατομικές προσπάθειες συμμετείχε πάρα πολλά.